Παιδιά καλημέρα, είμαι ο Γιώργος. Έχεις ένα τόσο δυνατό εργαλείο που θα στο αναλύσω και θα το εξηγήσω σε αυτό το βίντεο. Έχεις μία δυνατή λέξη μέσα σου που αν την τοποθετήσεις μέσα στην καθημερινότητά σου, τις ώρες αυτές της δημιουργίας, θα δεις πόσο καταπληκτικά, πόσο όμορφα θα συνδέσεις ουσιαστικά την καρδιά με το νου και θα ξεκινήσεις να δημιουργείς. Πάμε λοιπόν 26 Νοεμβρίου, δηλαδή αυτή την Κυριακή σε 3 μέρες. Τετάρτη, σε 3-4 μέρες. 9 η ώρα το βράδυ, μέσα από την πλατφόρμα του Zoom. Σεμινάριο, η σύνδεση του νου και της συνείδησης. Ελάτε, 17 ευρώ είναι η συμμετοχή μόνο, παιδιά. Ελάτε να παρακολουθήσετε το σεμινάριο, θα είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο. Ερωτήσεις, απαντήσεις, οτιδήποτε θέλετε να εκφράσετε, να ρωτήσετε για τεχνικές, τι είναι αυτό που μπορεί να σας βοηθήσει και επίσης μπορείτε να βοηθήσετε και εμένα. Γιατί και εγώ παίρνω βοήθεια από εσάς, εσείς παίρνετε βοήθεια από μένα. Όλοι παίρνουμε βοήθεια με αυτά που ακούμε. Μαθαίνουμε, ανοίγουμε περισσότερο το μυαλό μας για να εξελιχθούμε και αντιλαμβανόμαστε ότι τελικά ο εγκέφαλος είναι η πιο δυνατή μηχανή. Ο εγκέφαλος είναι ουσιαστικά κινητήριος δύναμη για να δημιουργήσεις τα πράγματα σε αυτό εδώ το σύμπαν, με αυτόν εδώ το Θεό, τον οποίο τον έχεις μέσα σου. Εσύ μπορείς να πάρεις ουσιαστικά τη ζωή στα χέρια σου, μαθαίνοντας πώς λειτουργεί το σώμα, πώς λειτουργεί το μυαλό, πώς μέσα από την αναπνοή και τον διαλογισμό μπορείς να φτιάξεις. Και όπως λέω συχνά, μην κολλάμε στις λέξεις. Λέμε διαλογισμό τώρα, ωραία. Μην κολλάς σε αυτή τη λέξη που λέμε διαλογισμός. Όχι. Δεν χρειάζεται. Αν ξεκολλήσουμε και φύγουμε από αυτά τα ταμπού που υπάρχουν, θα δεις ότι πραγματικά θα απελευθερωθείς συναισθηματικά και νοητικά και θα φύγουν αυτά τα βαρύδια τα οποία έχεις μέσα σου. Είναι ωραία τώρα, ξέρετε τι, ακούω τη βροχή, έξω βρέχει, είναι πάρα πολύ ωραία. Καταπληκτικά. Θα φύγουν αυτά τα βαρύδια από μέσα σου. Αληθινά. Οι ταμπέλες πολλές φορές σε περιορίζουν. Αυτοπεριορίζεις εσύ τον εαυτό σου και την εξέλιξή σου. Μία λοιπόν καταπληκτική τεχνική που μπορείς να χρησιμοποιήσεις είναι η τεχνική του συνδυασμού του μυαλού μαζί με το συναίσθημα. Το χρησιμοποιούν άνθρωποι οι οποίοι είναι στον αθλητισμό. Άνθρωποι οι οποίοι είναι καλλιτέχνες. Άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν πάρα πολύ δυνατά στο επιχειρηματικό κομμάτι. Και τι εννοώ με αυτό. Πάτε το like για να ανέβει ακόμα περισσότερο το βίντεο στον αλγόριθμο. Το subscribe στο κανάλι μου στο YouTube, ανεβάζω καθημερινά βιντεάκια. Επίσης έχει ένα κουμπί κοινοποίηση, αντιγραφή, το κοινοποιείς και το στέλνεις σε όποιον φίλο σου θέλεις, το ανεβάζεις σε όποια πλατφόρμα θέλεις. Τι άλλο έχουμε. Σχολίασε κάτω το βίντεο. Καλημέρα σου, την καλησπέρα σου, οτιδήποτε και αν θέλεις να εκφράσεις, τα πάντα μπορείς να τα πεις. Ξεκίνα να εκφράζεσαι. Τι θες να φτιάξεις. Τι θες να υλοποιήσεις. Κάνε αυτή τη δήλωση στον εαυτό σου. Δήλωσε μέσα σου εδώ. Αυτό το οποίο θες καθημερινά να φτιάχνεις. Και επανέλαβε το. Συνέχεια, επανέλαβε. Επανέλαβε τώρα που είσαι συνειδητός σε αυτή την κατάσταση. Είμαι και έχω οτιδήποτε και αν θέλω να δημιουργήσω. Και θα μπω στην διαδικασία της τεχνικής σε λιγάκι. Θα τη δώσω πώς θα το κάνετε. Ξεκίνα όμως να σε ονειρεύεσαι. Πώς θέλω να είμαι. Πώς θέλω να είναι αυτός μου. Εδώ. Αυτό το κομμάτι. Εδώ. Τι γίνεται. Ξεκίνα να σε ονειρεύεσαι. Ξεκίνα να σε φτιάχνεις. Ξεκίνα να φτιάχνεις το σώμα σου. Πώς θες να είναι το σώμα σου. Ονειρεύσου πώς θες να είναι το σώμα σου. Θέλω, ξέρω εγώ, να πάρω μερικά κιλά ακόμα. Θέλω να χάσω μερικά κιλά. Θέλω η επιδερμίδα μου να αρχίζει να λάμπει, ξέρω εγώ. Πώς θες να είσαι. Ξεκίνα να το βάζεις αυτό μέσα εδώ, στο υποσυνείδητο. Αυτός είναι ο τρόπος. Θέλω να ξεκινήσω σιγά σιγά να περπατάω. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Πρωί, βράδυ, μόνο πρωί. Ξεκίνα να το σκέφτεσαι. Θέλω να βρω ένα καινούριο σύντροφο. Ξεκίνα να σκέφτεσαι έναν άνθρωπο
με τον οποίο θες να είσαι μαζί. Και να το φτιάξεις αυτό, να το δημιουργήσεις μέσα σου. Να στέλνεις όμορφα συναισθήματα σε αυτή τη σχέση την οποία θέλεις να δημιουργήσεις. Να ξεκινάς να δουλεύεις με τις δηλώσεις. Επίσης να βάζεις σε συνδυασμό το συναίσθημα μαζί. Όπως είπα και πριν, είναι τεχνικές που τις χρησιμοποιούν παιδιά εδώ και χρόνια, χιλιάδες. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει τη Ράτζα Γιόγκα. Τα χρησιμοποιούν χιλιάδες αυτά τα συστήματα, αυτές τις τεχνικές τις οποίες δίνουμε εμείς εδώ αυτή τη στιγμή. Και είναι πάρα πολύ ωραίο που τα γνωρίζουμε και ξέρουμε πώς θα φτιάξουμε, πώς θα δημιουργήσουμε. Αλλά ξέρεις τι, συνοχή. Συνοχή κάθε μέρα να είσαι εκεί, να είσαι επιμελής, να είσαι αφοσιωμένος, να έχεις πειθαρχία, αφοσίωση σε αυτό το οποίο θέλεις να δημιουργήσεις, οτιδήποτε και αν είναι αυτό. Το συναίσθημά σου μαζί με την σκέψη, εδώ, είναι αυτό το συνδυαστικό κομμάτι που πραγματικά σου εκτινάζει τη ζωή. Εδώ έχω πάνω τις ταμπέλες, τις είχα δείξει και σε ένα άλλο βίντεο. Οδός ονείρων, οδός αγάπης, οδός ευτυχίας. Ονειρεύσου λοιπόν. Να το, εδώ είναι. Κάτω το βγάλω. Όνειρα. Οδός ονείρων. Μη σταματάς να ονειρεύεσαι. Να ονειρεύεσαι καθημερινά αυτό το οποίο θες να δημιουργήσεις. Ποιο είναι το όνειρό σου, πώς θες να είσαι σε ένα χρόνο. Χρειάζεται να αρχίσεις να πιστεύεις σε σένα. Χρειάζεται να αρχίσεις να πιστεύεις ότι είσαι δημιουργικός και ότι η δημιουργία προέρχεται από μέσα. Σε οτιδήποτε και να θες να φτιάξεις. Είσαι απεριόριστος, είσαι ατελείωτος, είσαι άφθονος. Και είσαι πλήρης, ολοκληρωμένος και γεμάτος ευγνωμοσύνη, έτσι όπως ακριβώς είσαι. Δεν σου λείπει τίποτα. Τα έχεις όλα μέσα σου. Ξεκίνα λοιπόν, εφόσον τα έχεις όλα μέσα σου, να τα ενεργοποιείς, να τα δουλεύεις, να εργάζεσαι με αυτά τα πράγματα τα οποία γνωρίζεις, τα οποία σου λέει ο Γιώργος, ο Τάκης, η Μαρία, ο Κώστας, ο Τζόναθαν. Αφού υπάρχει όλη αυτή η γνώση και είναι άπλετη, ξεκίνα να δουλεύεις με την αναπνοή σου. Κάτσε να διαβάσεις τι κάνει η αναπνοή. Κάτσε να διαβάσεις τι κάνει το υποσυνείδητο. Α, κάτσε, έχω και ένα βιβλίο εδώ ακόμα. Μπορεί να το έχω ξαναδείξει. Πάρε αυτό, τη βίβλο, εδώ αυτή. Τζόζεφ Μέρφι, δόκτωρ. Η δύναμη του υποσυνείδητου. Πάρε, ξεκίνα. Δεν πιστεύεις σε μένα. Πίστεψε ανθρώπους οι οποίοι τα λένε εδώ και αυτός. Πρέπει να το έγραψε το βιβλίο ο Μέρφι πριν 60 χρόνια, 70, κάπου εκεί. Ξεκίνα να βλέπεις άλλους δασκάλους. Ναπόλεον Χιλ. Για μπες να δεις λίγο τι λέει ο Ναπόλεον Χιλ. Ε. Ή ξεκίνα να βλέπεις τον, μπες να δεις τον Μπομπ Πρόκτορ. Έφυγε πριν από 1,5 χρόνο ο Μπομπ. Τι έλεγε για αυτά τα πράγματα και πώς δημιουργούνται. Πολλά παιδιά μου γράφουν, Γιώργο, τι λες, αυτά δεν παίζουν, τα πιστεύεις αυτά που λες. Με βρίσκουν και στον δρόμο. Και μου λένε, Γιώργο, τα πιστεύεις αυτά που λες. Η νούμερο ένα και πιο σημαντική λέξη λοιπόν που χρειάζεται να τοποθετήσεις. Το βράδυ. Και το πρωί. Βράδυ πρωί. Είναι η πίστη. Και θα σου εξηγήσω πώς θα την τοποθετήσεις μέσα στη ζωή σου. Πιστεύω ότι είμαι πάρα πολύ δυνατός σε ό,τι θέλω να δημιουργήσω στη ζωή μου. Πιστεύω στην οικονομική αυτονομία στη ζωή μου. Πιστεύω ότι το μηνιαίο μου εισόδημα είναι τόσο και τόσο και τόσο. Βάλε όσο θέλεις εσύ. Πιστεύω. Πιστεύω στην υπέροχη σχέση μου με τον τάδε, την τάδε. Πιστεύω στη ζωή μου. Πιστεύω ότι το σώμα μου είναι δυνατό και αυτοθεραπεύεται. Έχει τη δυνατότητα της αυτοθεραπείας. Τι κάνεις λοιπόν, προγραμματίζεις το σώμα σου, προγραμματίζεις το μυαλό σου με αυτή τη λέξη, πιστεύω, έχω πει πάρα πολλές φορές, η πίστη είναι από τα πιο σημαντικά συστατικά, η πίστη, φίλοι μου, πίστη στη διαδικασία, πίστη στον εαυτό σου, πίστη στο Θεό, πιστεύω, τα αφήνω τα πράγματα να έρθουν ανοίγοντας ουσιαστικά, δημιουργώντας ουσιαστικά χώρο στην καρδιά. Αλλά πιστεύω. Είμαι πιστός, καθημερινός εκεί, δεν χάνω ούτε μία μέρα δημιουργίας, συνειδητής δημιουργίας και πιστεύω ότι τα πάντα μπορώ να τα χρησιμοποιήσω, πιστεύω ότι τα πάντα μπορώ να τα υλοποιήσω. Πιστεύω
ότι οι επιθυμίες μου καθημερινά υλοποιούνται. Όλες οι επιθυμίες μου καθημερινά υλοποιούνται, σύμπαν μου, Θεέ μου, σ' αγαπώ. Είμαι ευγνώμων για την πίστη την οποία έχω μέσα μου, Θεέ μου. Είμαι ευγνώμων και πιστεύω στον εαυτό μου καθημερινά. Είμαι ο δημιουργός της δημιουργίας και πιστεύω ότι συνδημιουργώ μαζί με τον Θεό. Εγώ το κάνω αυτό τώρα γιατί δουλεύω με την αναπνοή μου και χαλαρώνω και μπαίνω κατευθείαν σε αυτά τα κύματα. Το βράδυ λοιπόν που θα μπεις σε αυτά τα κύματα, αν δεν πιστεύεις στα κύματα, μπες να διαβάσεις. Γιατί, ξέρεις τι, το πιο σημαντικό κομμάτι είναι ότι ο άνθρωπος θα πιστεύσει σε αυτά τα οποία λέμε και θα πιστεύσει στη δύναμή του όταν θα καταλάβει και θα αντιληφθεί μέσα από τη γνώση ποιο είναι το κίνητρο το οποίο μπορεί να αποκτήσει τοποθετώντας αυτές τις συνήθειες μέσα στην καθημερινότητά του για να αλλάξει τη ζωή του. Ουσιαστικά με τη γνώση θα γνωρίζεις το όφελος, θα γνωρίσεις πώς δουλεύει όλο αυτό το καταπληκτικό μεταξύ του σώματος και του μυαλού, της αναπνοής, των ενεργειακών κέντρων. Δεν χρειάζεται να πας να σπουδάσεις στο πανεπιστήμιο. Υπάρχουν εκατομμύρια βίντεο πλέον, υπάρχουν εκατομμύρια podcasts, υπάρχουν εκατομμύρια βιβλία. Δεν χρειάζεται να πας στο πανεπιστήμιο, δεν χρειάζεται να πας να γίνεις μοναχός πάνω στο βουνό. Εδώ είναι η γνώση. Το ίντερνετ είναι παντού. Το ίντερνετ μας συνδέει, παιδιά. Έτσι δεν είναι? Πλέον το να έχεις άγνοια των πραγμάτων είναι επιλογή. Βαριέσαι? Δεν θες να ξεσκουριάσεις? Δεν θες να ανοίξεις το μυαλό σου? Θες να μείνεις σε αυτή την πιο παλιά εποχή? It's ok, εντάξει, ο καθένας ό,τι θέλει. Αλλά είναι επιλογή. Αφού βλέπεις ότι υπάρχουν τόσα πολλά ερεθίσματα, είναι πλέον επιλογή, έτσι δεν είναι? Να είσαι σε αυτή την άγνοια και να μένεις εκεί πέρα σε αυτό το κομμάτι και να λες όχι, θα μείνω εκεί, στην άγνοια, γιατί έχει κολλήσει η βελόνα. Πίστεψε ότι μπορείς να αλλάξεις, πίστεψε ότι μπορείς να δημιουργήσεις. Είναι η μαγική λέξη που θα τη δεις, θα τη βάλεις στη ζωή σου και θα μετασχηματίσεις ουσιαστικά οτιδήποτε θέλεις. Θα φτιάξεις οτιδήποτε θέλεις. Πίστεψε ότι είσαι απεριόριστος, πίστεψε στην αγάπη που υπάρχει μέσα σου και μπορείς να την ενεργοποιήσεις. Πιστεύω στην αγάπη που έχω μέσα μου και την ενεργοποιώ. Πιστεύω ότι με αγαπώ. Πίστεψε σε όλα αυτά τα υπέροχα τα οποία έχεις. Η πίστη είναι το πιο σημαντικό κομμάτι. Άντε, ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια. Που θα δεις πώς θα σε εκτινάξει. Πιστεύω σε μένα. Πιστεύω στη δημιουργία. Πιστεύω στους ανθρώπους. Πιστεύω στη γέα. Πιστεύω στους ανθρώπους ότι μπορούν να εξελιχθούν. Πιστεύω στον εαυτό μου ότι μπορώ να εξελιχθώ. Πιστεύω και εξελίσσομαι καθημερινά στη ζωή μου, σε οτιδήποτε θέλω. Πιστεύω ότι όποιο όνειρο και αν έχω, μπορώ να το υλοποιήσω και το υλοποιώ τώρα. Τώρα το υλοποιώ. Τώρα. Έτσι θα αρχίσεις να προγραμματίζεις το υποσυνείδητό σου και θα περάσεις από πάνω καινούριες συγγραφές για να φτιάξεις οτιδήποτε. Μια τόσο δυνατή και σημαντική λέξη. Βάλτε να. Κάνε τοποθέτηση εσύ του προγράμματος. Εσύ είσαι ο προγραμματιστής. Εσύ είσαι ο ηθοποιός. Εσύ είσαι αυτός που γράφει το σενάριο ξανά και ξανά και ξανά. Βάλε εσύ τα κείμενα. Βάλε εσύ τους στόχους. Βάλε εσύ τη χρονική περίοδο που θες αυτά τα πράγματα να συμβούν. Ελάτε στο σεμινάριο 26 Νοεμβρίου την Κυριακή. Ελάτε, 9 ώρα το βράδυ μέσα από την πλατφόρμα του Zoom. Επανασύνδεση σχέσεων. Ελάτε να δουλέψουμε στην επανασύνδεση. Έχω ανεβάσει και παραδείγματα που πέτυχαν οι επανασυνδέσεις, παιδιά. Μπείτε να δείτε τα παραδείγματα αυτά των επανασυνδέσεων. Τα γράφω. Μου έχουν στείλει μηνύματα τα παιδιά δηλαδή. George Scott, όχι. Τυχερά παιχνίδια. Έχω καινούριους προγραμματισμούς σε προσφορά. Τους έχω όλους γιατί σας αγαπάω και τους θέλω να τους πάρετε όλοι να τους δοκιμάσετε και να δείτε πώς αλλάξει η ζωή σας. Σε όλα τα πράγματα, στα τυχερά παιχνίδια. Τζόκερ, λότο, λαχείο δηλαδή. Απώλεια βάρους, διακοπή καπνίσματος, αθλητικές επιδόσεις. Τα πάντα μπορούμε να τα προγραμματίσουμε μέσα από τον προγραμματισμό του υποσυνείδητου, του μυαλού και της ζωής. Τι άλλο έχουμε για το άγχος, για τις κρίσεις, επίσης προγραμματισμοί, επίσης καθοδήγηση για το άγχος και για τις κρίσεις.
Θα βρείτε στο Facebook George Coach, Instagram George Coach κάτω παύλα Coach, TikTok το ίδιο George Coach κάτω παύλα Coach, ομάδα συνεισιακής εξέλιξης στο Facebook, George Coach στο Facebook, Coach George Suka Yoga στο Facebook, μου στέλνετε τα μηνύματά σας σε όλες τις πλατφόρμες για να τα πούμε, να επικοινωνήσουμε, να φτιάξουμε οτιδήποτε θέλετε στη ζωή σας, για οτιδήποτε προβληματίζεστε, για οτιδήποτε. Like and subscribe στο κανάλι μου στο YouTube, ανεβάζω καθημερινά βιντεάκια, πολύ ωραία βιντεάκια. Σας αγαπάω, είστε υπέροχοι, είστε καταπληκτικοί, να είμαστε.